Από πύραυλο ρωσικής κατασκευής συνετρίβει το μαλαισιανό αεροσκάφος πριν από ένα χρόνο στην Ουκρανία, σύμφωνα με το τελικό πόρισμα του Ολλανδικού Συμβουλίου Ασφαλείας. Η αναφορά δεν επιμερίζει ευθύνες, ωστόσο σημειώνει ότι ο εναέριος χώρος της συγκεκριμένης περιοχής θα έπρεπε να είναι κλειστός σε πτήσεις. Η συντριβή της πτήσης MH17 στην Ανατολική Ουκρανία δεν οφείλεται ούτε σε μετεωρίτη, ούτε σε βόμβα, ούτε στην κακοκαιρία. Οι Ολλανδοί ερευνητές εμφανίζονται βέβαιοι ότι το μαλαισιανό Boeing χτυπήθηκε από πύραυλο Buk ρωσικής κατασκευής. Η κεφαλή του εξεράγει λιγότερο από 1 μέτρο πάνω από την αριστερή πλευρά του πιλωτηρίου. Το αεροπλάνο διαλύθηκε στον αέρα και τα συντρίμμια του διασκορπίστηκαν σε μια έκταση πολλών τετραγωνικών χιλιομέτρων. Thousands of small, preformed metal objects were ejected with tremendous force. Several hundreds of them hit the aeroplane. Οι ερευνητές συγκέντρωσαν όσα περισσότερα κομμάτια της πτήσης MH17 μπορούσαν και προχώρησαν στην ανακατασκευή του μαλαισιανού αεροσκάφους. Από την έκρηξη σκοτώθηκαν ακαριέα μόνο 3 μέλη του πληρώματος. Οι υπόλοιποι 295 επιβαίνοντες φαίνεται ότι έχασαν τις αισθήσεις τους και πέθαναν λόγω της αποσυμπίεσης των χαμηλών επιπέδων οξυγόνου, της παγωνιάς ή χτυπήθηκαν από αντικείμενα. Δεν αποκλείεται κάποιοι να υπέφεραν ακόμη και 1,5 λεπτό πριν χάσουν τη ζωή τους, ενώ κάποιος φορούσε μάσκα οξυγόνου, άγνωστο ακόμη πώς τη βρήκε. Οι συγγενείς είναι συντετριμμένοι. Ik heb het nog niet helemaal gelezen, maar ik vind het een beetje, ja, wat moet ik zeggen, ik had er meer van verwacht. Πυραυλικά συστήματα Buk διαθέτει και ο ρωσικός και ο ουκρανικός στρατός. Η Επιτροπή δεν επιρρύπτει άμεσα κατηγορίες, καταλήγει όμως στο συμπέρασμα ότι ο πύραυλος εκτοξεύτηκε από περιοχή του Ντόνετσκ που ήταν υπό τον έλεγχο των ρωσόφωνων αυτονομιστών. Μερίδιο της ευθύνης έχει και η Ουκρανία που δεν είχε κλείσει τον εναέριο χώρο ενώ γίνονταν σφοδρές μάχες. On the day of the crash, a total of 160 flights had operated above the eastern part of Ukraine until the airspace was closed after the crash. Οι Ρώσοι φρόντισαν να απορρίψουν το πόρισμα λίγες ώρες πριν από τη δημοσιοποίησή του. Οι κατασκευαστές των πυράβλων παρουσίασαν βίντεο με τα αποτελέσματα των δικών τους πειραμάτων και λένε ότι η κεφαλή που εξεράγει δεν χρησιμοποιείται εδώ και δεκαετίες από το ρωσικό στρατό. Конечно, не было бука. Откуда буки тогда были? Мы только оборонялись. Мы только оборонялись и отходили. Какие буки тогда могли быть здесь? Η Ολλανδία, που είχε τα περισσότερα θύματα στην τραγωδία, ζητεί από τη Μόσχα να συνεργαστεί στην ποινική έρευνα που είναι σε εξέλιξη. En die moeten we zo min mogelijk belasten. Want waar het nu om gaat, is dat we het uiterste blijven doen, zodat de schuldigen hun straf niet ontlopen. Η Ουκρανία κατηγορεί ευθέως τις ρωσικές ειδικές δυνάμεις για προσχεδιασμένη επίθεση και η Μαλαισία ζητεί τη δίωξη των υπευθύνων.